Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, φτάσαμε αισίως στο 12ο μάθημα. 12ο και τελευταίο για τους αρχάριους. Μετά θα έχουμε από κάτω τα μαθήματα των προχωρημένων. Δηλαδή πώς θα φτιάξετε μπλούζα, πώς θα κόψετε μασχάλη, πώς θα κόψετε βέλεμο, κόψη, τα πάντα. Πώς θα προσθέτουμε από κάτω πόντους. Είναι πάρα πολλές οι τεχνικές πλέον, τις οποίες μπορείτε να ακολουθήσετε όταν έχετε τελειώσει τα μαθήματα των αρχαρίων που σήμερα τελειώνουν. Σήμερα λοιπόν τι θα κάνουμε? Σήμερα, για να ευχαριστηθούμε όλοι, θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο σκουφάκι. Τώρα που ξέρετε λοιπόν τι πρέπει να κάνετε, πώς είναι το λάστιχο, πώς είναι η καλή, πώς είναι η ανάποδη, πώς κλείνουμε 2-2 μαζί, όλα αυτά τα ξέρετε. Οπότε είναι αμαρτία από το Θεό να μην τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε κάτι που να αποδεικνύουμε και στους άλλους, κοιτάξτε το φτιάξα μόνη μου. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο σκουφάκι μαζί. Για να χαρούμε το τελευταίο μας μάθημα. Λοιπόν, τι κάνουμε για να ξεκινήσουμε το σκουφάκι μας? Εγώ θα το φτιάξω με το Norway, το νηματάκι. Είναι το 3072. Είναι αυτό το νήμα το οποίο μου αρέσει εμένα πάρα πολύ. Είναι ακριλικό, αλλά είναι πολύ ωραία στριμμένο. Με αυτό σας έκανα και όλα τα μαθήματα για να καταλάβετε, έτσι. Λοιπόν, και θα το πλέξουμε με βελόνα νούμερο 8, όπως είχαμε κάνει και στα μαθήματά μας. Εγώ είχα χρησιμοποιήσει σε όλα τα μαθήματα το Norway και τις βελόνες στο νούμερο 8. Δεν θα αλλάξουμε λοιπόν, θα το κάνουμε με ό,τι είχαμε κάνει τα μαθήματά μας, έτσι. Τι κάνουμε όμως για να βρούμε ακριβώς, γιατί ακούω κάποιους που λένε βάλε 62 πόντους, βάλε 70 πόντους. Δεν είναι έτσι. Γιατί αν δεν μετρήσουμε, δεν μπορεί, ή θα βγει τόσο το σκουφάκι μας, ή δεν θα μπορεί να χωρέσει το κεφάλι μας. Δεν είναι, εξαρτάται από το τι βελόνα θα χρησιμοποιήσουμε, τι νήμα θα χρησιμοποιήσουμε, πώς πλέκουμε, αν πλέκουμε αραιά ή σφιχτά, τι σχέδιο θα κάνουμε, γιατί άλλα σχέδια μαζεύουν, άλλα σχέδια απλώνουν. Δηλαδή, δεν είναι με το κιλό, πρέπει να μετράμε. Λοιπόν, τι έχω κάνει εγώ? Πήρα ένα μαλάκι άλλο, για να το ξεκινήσουμε παρέα το γκρι, το ίδιο, και έβαλα 10 πόντους. Έτσι, πάμε να δούμε. Λοιπόν, έβαλα 10 πόντους. Τι έκανα λοιπόν? Μόλις έβαλα τους 10 πόντους, τους τέντωσα εκεί, πήρα τη μεζουρίτσα μου, μέτρησα ότι οι 10 πόντοι είναι περίπου 12 εκατοστά, 11. Εντάξει, 11 εκατοστά, για να μην το παρακάνουμε. Λοιπόν, 11 εκατοστά. Και τι έκανα λοιπόν? Πήρα το στυλάκι μου και έγραψα. Οι 10 πόντοι είναι 11 εκατοστά. Πάμε λοιπόν τώρα να μετρήσουμε το κεφάλι μας. Πάμε λίγο πάνω την κάμερα, ο Παναγιώτης. Λοιπόν, τι κάνουμε? Το βάζουμε αυτό πίσω, εκεί. Το φέρνουμε γύρω από τα αυτάκια μας και το βάζουμε εδώ, εκεί που θέλουμε να είναι το λαστιχάκι μας. Εκεί. Ωραία. Πόσους πόντους λέει? 58 πόντους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα κάτω. Λοιπόν, λέμε, εμείς θέλουμε τώρα 58 εκατοστά. Λοιπόν, λέμε, εμείς θέλουμε 58 εκατοστά. Πόσους πόντους θέλουμε? Λοιπόν, πάμε χιαστή, παιδιά. Δηλαδή, 58 επί 10 και διαιρούμε με το 11. Είναι απλή μέθοδος των τριών για όσους ξέρουν. Λοιπόν, 58 επί 10 είναι 580. Δια 11. Πόσο μας βγάζει? 52. Τι γίνεται λοιπόν? Επειδή όμως εμείς θέλουμε το σκουφάκι μας και να το ράψουμε, εμείς το σκουφάκι μας θέλουμε και να το ράψουμε και να μην είναι τόσο πολύ τεντωμένο. Είμαστε λοιπόν στο περίπου 52 πόντους. Εμείς λοιπόν, για να είμαστε σίγουροι, θα βάλουμε και 6 πόντους παραπάνω και για το ράψιμο, γιατί θα μας πάρει 2 πόντους το ράψιμο, και για να είναι πιο χαλαρό στο κεφάλι μας. Έτσι. Λοιπόν, θα προσθέσουμε 6 πόντους παραπάνω και θα το κάνουμε 58. Οπότε, ξέρουμε τώρα περίπου πόσους πόντους πρέπει να βάλουμε στο σκουφάκι μας. Θα βάλουμε λοιπόν 58 πόντους. Έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό τώρα, δεν το θέλουμε το δείγμα μας πια. Αφήνουμε και αυτό στην άκρη και βάζουμε 58 πόντους στη βελόνα μας. Εκεί. Έχουμε θυμηθεί πώς βάζουμε τους πόντους μας. Εκεί, περνάμε τον πρώτο πόντο. Θα σου αφήσουμε λίγο παραπάνω, να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε 58 πόντους. Κάνουμε μια θηλίτσα, περνάμε τον πρώτο πόντο. Αυτά τα έχουμε μάθει πια και πάμε. 2,
3, 4, 5, 6. Βάλαμε τους 58 πόντους. Τι θέλω να προσέξετε. Δεν θα μου τους φύγετε. Δηλαδή οι πόντοι θα κουνιούνται στη βελόνα μας. Δεν θα είναι στουμπιγμένοι, έτσι. Δεν θέλουμε να σφίξει πάρα πολύ. Να το. Να είναι λίγο να κουνιούνται στη βελόνα μας. Λοιπόν, πάμε. Αρχίζουμε με λαστιχάκι. Δηλαδή, ο πρώτος πόδος έχουμε πει δεν τον μπλέκουμε ούγια. Ο δεύτερος ανάποδος. Ο επόμενος καλή. Ο επόμενος ανάποδη. Δηλαδή, μια η κλωστούλα μας κάτω και κάτω η βελόνα. Και μια πάνω η κλωστούλα μας πάνω και η βελόνα. Έτσι λοιπόν. Πάμε μέχρι το τέλος της σειράς. Θα κάνουμε λοιπόν, έχουμε πει ότι μόλις τελειώνει η σειρούλα μας, ξεκινάμε με το επόμενο. Δηλαδή αν τελειώσουμε στην καλή, ξεκινάμε με ανάποδη. Αν τελειώσουμε στην ανάποδη, ξεκινάμε με καλή. Δηλαδή με το επόμενο στη σειρά. Για να μην μπερδεύεστε και κοιτάτε, δεν χρειάζεται. Δηλαδή αν τελειώσουμε ανάποδη, ξεκινάμε καλή. Αν τελειώσουμε καλή, ξεκινάμε ανάποδη. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο θα μου κάνετε 6 σειρές λαστιχάκι. Πάμε όμως τώρα στο τέλος της σειράς να σας δείξω πώς αλλάζουμε σειρούλα, να το ξαναθυμηθούμε. Και θα μου κάνετε 6 σειρές λαστιχάκι. Αυτή είναι η πρώτη μας σειρά, να ξέρετε. Φτάσαμε προς το τέλος της σειράς. Λοιπόν, με τι ξεκινάμε? Με τι τελειώσαμε? Καλή. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα με ανάποδη. Βλέπετε? Λοιπόν, ανάποδη. Άπλεκτο τον πρώτο, έτσι. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τώρα θα μου κάνετε εσείς 6 σειρούλες. Έτσι, 6 σειρές και ανοίγω να συνεχίσουμε με το σχεδιάκι μας. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5 και ένα πάνω στη βελόνα μας. 6 σειρούλες λάστιχο, τελειώσαμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα το σχεδιάκι μας. Ο πρώτος πόντος έχουμε πει είναι η ούγια μας. Έτσι, ωραία. Πάμε όλη τη σειρά με καλούς πόντους. Κάτω. Όλη στη σειρά κάτω, μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε τη σειρά που είναι όλο καλές. Πάμε τώρα στην πίσω σειρά και κάνουμε μία σειρά όλο ανάποδες. Τι έχουμε πει? Τον πρώτο άπλεκτο και πάνω η κλωστούλα πάνω και η βελόνα μέχρι το τέλος της σειράς. Μία σειρά τώρα όλο με ανάποδους πόντους. Τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρά που έχει τους ανάποδους πόντους. Πάμε λοιπόν, αυτό το σχεδιάκι που σας δείχνω έχει 4 σειρές. Κάναμε την πρώτη σειρά καλή, τη δεύτερη σειρά ανάποδη. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε την τρίτη σειρά. Λοιπόν, πλέκουμε τον πρώτο καλή όπως τον βρίσκουμε άπλεκτο. Γυρίζουμε την κλωστούλα μας επάνω για να πλέξουμε τώρα ανάποδες εδώ. Και τι κάνουμε? Πιάνουμε 2-2 πόντους και τους πλέκουμε ανάποδοι. Εδώ και τους πλέκουμε ανάποδοι. Δεν αλλάζουμε την κλωστούλα μας, την έχουμε πάντα πάνω γιατί πλέκουμε ανάποδες. 2-2 όμως τους πόντους. Τους βλέπετε? Είμαστε μεν στην καλή πλευρά του πλεκτού, αλλά εμείς κλείνουμε 2-2 ανάποδους. Έχουμε πλέξει μια σειρούλα καλή, μια σειρούλα ανάποδη και τώρα στην επόμενη σειρούλα πλέκουμε ανάποδους, αλλά τους πιάνουμε 2-2. Θα κάνει μια τσαχπινιά στο μπροστινό μέρος, αυτό είναι. Εάν μου έχετε κάνει πολύ καλά τα μαθήματα, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Εδώ. Εάν δεν μου τα έχετε κάνει, θα πρέπει να πάτε πίσω, να τα ξαναδιαβάσετε. Αυτό λοιπόν τώρα είναι μία εξέταση. Εάν τα έχετε καταλάβει, ναι ή όχι τα μαθηματάκια μας. Βλέπετε, πιάνω ανάποδες, αλλά τις πιάνω 2-2. Δεν έχει διαφορά.
Τώρα, αν καταλάβατε όμως, σε αυτό το σημείο, γιατί θέλω να καταλαβαίνετε και τι κάνουμε, σε αυτό το σημείο έχουμε μειώσει τους πόντους στο μισό. Οπότε στην επόμενη βελόνα τι πρέπει να κάνουμε? Να τους διπλασιάσουμε, γιατί τώρα τους έχουμε κάνει μισούς. Άρα τι λέει η λογική? Ότι στην επόμενη βελόνα πρέπει τον ένα πόντο να τον κάνουμε 2, για να γίνουν πάλι οι ίδιοι πόντοι. Για να επαναλάβουμε πάλι το σχέδιο. Έτσι δεν είναι? Εγώ αυτό θέλω να μπείτε στη λογική τελείως. Ωραία. Και επειδή ξεκινήσαμε με ούγια, τελειώνουμε με ούγια. Έτσι δεν είναι? Με ένα πόντο ξεκινήσαμε, με ένα πόντο τελειώνουμε. Γιατί τον πρώτο πόντο δεν τον μπλέξαμε εδώ, έτσι έμεινε μόνος του αυτός. Άρα πρέπει να έχουμε και έναν από εδώ μόνο του. Λοιπόν, πάμε. Τώρα λοιπόν είμαστε στην ανάποδη του πλεκτού. Έτσι, τελειώσαμε και την τρίτη σειρά. Πάμε στην τέταρτη. Είπαμε ότι πρέπει να διπλασιάσουμε τους πόντους γιατί τους έχουμε κάνει μισούς. Πώς τους διπλασιάζουμε τώρα? Τον πρώτο πόντο τον παίρνουμε ούγια. Έτσι. Αυτόν τον πόντο θέλουμε τώρα να τον κάνουμε 2 πόντους. Τον ένα πόντο να τον κάνουμε 2 πόντους. Άρα τι κάνουμε? Πλέκουμε μία φορά καλή με την κλωστούλα μας κάτω. Το φέρνουμε εδώ, ανεβάζουμε την κλωστούλα μας και τον μπλέκουμε και μια φορά ανάποδη. Πάμε το ξανακάνουμε καλά να το δείτε. Λοιπόν, είμαστε κάτω την κλωστούλα μας. Πλέκουμε μία φορά καλή. Αυτό τον πόντο τον κρατάμε στη βελόνα, δεν τον βγάζουμε. Ανεβάζουμε την κλωστούλα μας επάνω και τον μπλέκουμε και άλλη μια φορά ανάποδη. Ωραίο. Μία φορά κάτω τον μπλέκουμε καλή. Μία φορά επάνω και τον μπλέκουμε ανάποδη. Θέλω να δω εάν μπορείτε να ανεβοκατεβάζετε την κλωστή σας. Κάτω η κλωστούλα, γιατί θα πλέξουμε καλή την πρώτη φορά. Δεν το βγάζουμε. Πάνω η κλωστούλα, γιατί θα πλέξουμε ανάποδη. Τον ίδιο πόντο. Λοιπόν, κάτω η κλωστούλα καλή, δεν τον βγάζουμε. Πάνω η κλωστούλα και άλλη μια φορά ανάποδη. Εντάξει, αυτό θα κάνουμε συνέχεια. Τραβάω λίγο τον πόντο και τον φέρνω λίγο μπροστά, δεν ξέρω αν προσέχετε, για να μπορώ εύκολα να ανεβάσω την κλωστή μου. Γιατί αν τον αφήσω πίσω τον πόντο, εκεί, είναι πολύ δύσκολο να ανέβει η κλωστή, το βλέπετε? Γι' αυτό μόλις πλέκουμε την καλή, τον τραβάμε, τον πόντο, ανεβάζουμε την κλωστούλα και το πλέκουμε ανάποδα. Λοιπόν, παρακολουθήστε λίγο τα χέρια μου. Εκεί, επάνω η κλωστούλα ανάποδη. Κάτω η κλωστούλα καλή, πάνω η κλωστούλα ανάποδη. Τώρα λοιπόν διπλασιάζουμε τους πόντους και πάμε μετά από πίσω να δείτε το σχεδιάκι, γιατί αυτές οι 4 σειρές επαναλαμβάνονται. Και θα βγει ένα πάρα πολύ όμορφο σχέδιο που θα σας δείξει και την πρόοδό σας στα μαθήματα συγχρόνως, γιατί έχει πολλά στοιχεία από αυτά που έχουμε μάθει στα 11 πρώτα μαθήματά μας, έτσι. Εκεί. Στο τέλος λοιπόν τώρα θα μας έχει μείνει πάλι ένας πόντος, γιατί ξεκινήσαμε με ούγια και πρέπει να τελειώσουμε πάλι με ούγια. Πάμε να τελειώσουμε όλη τη σειρά μαζί, αφού φτάσαμε εκεί τώρα, έτσι δεν είναι? Μας έχουν μείνει πολύ λίγοι πόντοι και να το δούμε παρέα το σχέδιό μας. Κάτω, πάνω. Κάτω, επάνω. Κάτω, τραβάμε, επάνω. Κατεβάζουμε, κάτω, ανεβάζουμε, πάνω. Αυτό. Όταν θα το τελειώσετε το σκουφάκι θα είστε πολύ περήφανοι. Και θα βάλουμε μετά και μία ωραία φούντα στο χρώμα της πούντρας από πάνω που του πάει πάρα πολύ στον γκριζο μπλε που έχουμε διαλέξει. Λοιπόν, αυτός ο πόντος δεν τον διπλασιάζουμε γιατί είναι ούγια μας. Ξεκινήσαμε με ένα πόντο εδώ μόνο του. Νάτος. Νάτος. Οπότε πρέπει να τελειώσουμε και με ένα πόντο μόνο του. Ωραία, πάει αυτός. Τον μπλέξαμε. Πάμε να δούμε. Κοιτάξτε. Το βλέπετε τι ωραίο σχέδιο βγαίνει? Να το. Έτσι θα μπει το σκουφάκι μας. Δεν είναι καταπληκτικό? Λοιπόν, τι θέλω να μου κάνετε.
μία σειρά καλή. Ξανά επανάληψη στο σχέδιο. Μία σειρά καλή. Μία σειρά ανάποδη. Μία σειρά που πλέκουμε από την καλή μεριά βέβαια, αλλά κλείνουμε δύο, αφού πλέξουμε την ούγια, 2-2 πόντους μαζί ανάποδους. Και στην τέταρτη σειρά, απλώς τον ένα πόντο τον κάνουμε 2, δηλαδή τον μπλέκουμε μία φορά καλή με την κλωστούλα μας από κάτω, μία σειρά, και μία φορά ανάποδη με την κλωστούλα μας από πάνω. Λοιπόν, θέλω, εάν δεν το θυμάστε καλά το σχέδιο, θα ξαναγυρίσετε λίγο πίσω και θα ξαναδείτε πάλι την επανάληψη του σχεδίου. Έτσι στο βίντεο, κανονικά, την επανάληψη του σχεδίου. Εγώ θέλω αυτό να μου το φτάσετε στα 15 εκατοστά μαζί με το λάστιχο, δηλαδή από εδώ, να μου το πάτε με το σχέδιο μαζί εκεί. Εάν θέλετε να πέφτει λίγο πιο πίσω το σκουφάκι σας, θα μου το κάνετε 16. Εάν θέλετε να είναι πάνω στο κεφαλάκι σας, θα μου το κάνετε 15 από την αρχή του λάστιχου. Έτσι. Και ανοίγω μετά, αφού το έχω κάνει και εγώ, να το δούμε όλοι μαζί, και θα δείξουμε πώς κλείνουμε για να πάει ακριβώς επάνω στο κεφαλάκι μας και να γίνει ένα σκούφος όνειρο. Όχι να κάνει επάνω εκείνα τα σφουρώματα, γιατί άμα τον κάνουμε μονοκόμματο, γίνεται μεν, αλλά επάνω κάνει ένα περίεργο σούρωμα στο τελείωμα που εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει. Θα τον κάνουμε ένα σωστό σκούφο, έτσι. Λοιπόν, οπότε φτάσαμε στα 15 εκατοστά και ξανανοίγουμε. Φτάσαμε λοιπόν στους 15 πόντους, έτσι, να το. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό κομμάτι του σκούφου μας. Τώρα λοιπόν πάμε να κάνουμε κλεισίματα, ώστε να έρθει ωραία να κάτσει πάνω στο κεφαλάκι μας. Και τι κάνουμε τώρα? Είμαστε στη σειρά που κάνουμε την καλή, έτσι. Τελειώσαμε το σχεδιάκι μας και είμαστε στη σειρά που κάνουμε την καλή. Σε αυτή λοιπόν τη σειρά θα κάνουμε τα κλεισίματα, μόνο στην καλή πλευρά, έτσι. Εκεί που κάνουμε την καλή. Και πάμε τώρα. Κάθε 8 πόντους, πάμε να μετρήσουμε. Ούγια, ο πρώτος. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 πόντους, έτσι. Λοιπόν, τους δύο επόμενους θα τους κλείσουμε μαζί. Όταν λέω μαζί, παίρνουμε και τους δύο πόντους και τους πλέκουμε, τους κάνουμε έναν. Ξαναρχίζουμε να μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τους άλλους δύο λοιπόν τους παίρνουμε μαζί. Ξανά. Κάθε 8 κλείνουμε 2 δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί. Ξανά 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 μαζί. Πάμε πάλι. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί. Και οι τελευταίοι μας πόντοι, όσοι έχουν μείνει. 1 λεπτό να ξετυλίξουμε λίγο. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τελειώσαμε λοιπόν τα κλεισίματά μας. Πάμε τώρα στην ανάποδη σειρά του σχεδίου μας. Δεν αλλάζει τίποτα. Τελειώνουμε όλο μας το σχέδιο κανονικά. Δηλαδή πλέκουμε αυτή τη βελόνα όλα ανάποδες. Κλείνουμε μόνο στη βελόνα που είναι καλή. Αυτή την παίρνουμε όλα ανάποδη, όπως έχουμε το σχέδιό μας δηλαδή ακολουθούμε. Μέχρι το τέλος της σειράς. Δώσαμε τη σειρά την ανάποδη. Πάμε τώρα στην τρίτη σειρά του σχεδίου μας, που είναι ούγια και η πόντι, επάνω η κλωστούλα μας, 2-2 ανάποδες. Είναι η τρίτη σειρά του σχεδίου μας. Δεν αλλάζει κάτι δηλαδή, εκτός από τη μείωση που έχουμε κάνει. Όλα τα άλλα είναι ίδια. Συνεχίζουμε κανονικά το σχέδιό μας. Λοιπόν, κάνουμε και αυτή τη σειρά μέχρι το τέλος της σειράς, την τρίτη μας σειρά, μέχρι το τέλος. Πάμε στην τέταρτη σειρά, ούγια, και αυτό τον πόντο τον μπλέκουμε 2 φορές. Μία καλή, μία ανάποδη. Μία καλή και μία ανάποδη.
Είναι η τέταρτη σειρά του σχεδίου μας, έτσι, δεν άλλαξε κάτι. Συνεχίζουμε κανονικά, μέχρι να τελειώσει η σειρούλα μας. Μετά, μόλις φτάσουμε στην καλή πλευρά, στην καλή βελόνα, αρχίσουμε πάλι τα κλεισίματά μας. Λοιπόν, τελειώστε μου και αυτή τη βελονίτσα, την τέταρτη σειρά του σχεδίου μας και ανοίγω να κάνουμε τα επόμενα κλεισιματάκια μας. Είμαστε λοιπόν στην καλή πλευρά του πλεκτού μας, έτσι, στην πρώτη μας βελόνα του σχεδίου μας, που είναι όλο καλές. Οπότε εδώ τώρα θα κάνουμε πάλι τα κλεισιματάκια μας. Εδώ λοιπόν προηγουμένως το κάναμε κάθε 8 πόντους, τώρα θα το κάνουμε κάθε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Έτσι, και 2 μαζί. 1, πάλι 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2. Μειώνονται συνέχεια οι πόντοι μας τώρα, για να κάνει την κουρμπίτσα του κεφαλιού μας, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 και μας μένουν και κάποιοι πόντοι στο τέλος, αυτούς δεν μας πειράζει καθόλου, μα καθόλου. Λοιπόν, τώρα λοιπόν είμαστε στη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας, που είναι όλο ανάποδη. Συνεχίζουμε το σχέδιό μας, δηλαδή μου κάνετε την ανάποδη, μου κάνετε τα 2, 2, 2, 2, 2, 2 και μετά το άνοιγμα πάλι, δηλαδή τελειώνουμε ένα σχέδιο ολόκληρο, έτσι. Τώρα είμαστε στην ανάποδη σειρούλα. Επαναλαμβάνουμε το σχέδιό μας δηλαδή. Είμαστε στη σειρούλα τώρα, την τρίτη σειρά, ούγια, και όλα 2, 2, 2, 2 μαζί ανάποδη. 2, 2, 2, δηλαδή είμαστε στην τρίτη σειρά του σχεδίου. Όλο μέχρι το τέλος της σειράς. Είμαστε λοιπόν τώρα στην τέταρτη σειρά, ούγια, που τον έναν πόντο τον μπλέκουμε μία φορά καλή και μία φορά ανάποδη, μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Και μετά πάμε πάλι να ξανακλείσουμε. Λοιπόν, αυτό μέχρι το τέλος της σειράς. Στην προηγούμενη επανάληψη του σχεδίου μας είχαμε κλείσει κάθε 6. Τώρα λοιπόν που είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού και στην καλή βελόνα, στην πρώτη δηλαδή, πάμε να κλείσουμε τώρα κάθε 4. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Το ίδιο πράγμα δηλαδή κάνουμε, αλλά με λιγότερους πόντους. 1, 2, μειώνουμε 3, 4, 2 μαζί. 1, 2, 3, 4. 2 μαζί, σφίγγουμε λιγάκι, έτσι να με φαίνεται την τρυπούλα. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Δύο μαζί και οι πόντοι στο τέλος που δεν μας πειράζουν. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε να επαναλάβουμε τη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας, δηλαδή ανάποδη. Στην επόμενη σειρά είναι εκεί που τα πιάνουμε 2, 2, 2, 2 από την ανάποδη μαζί. Και μετά η τέταρτη σειρούλα μας που τον ένα πόντο τον κάνουμε 2. Λοιπόν, τώρα είμαστε στην ανάποδη βελόνα του σχεδίου μας. Οπότε μου τελειώνεται όλο το σχέδιο, δηλαδή μου κάνετε την ανάποδη, τα 2, 2, 2, 2 και τα ανοίγματα και ανοίγω να ξανακάνουμε μαζί τα κλεισίματα. Έτσι. Τελειώσαμε και την τέταρτη σειρά του σχεδίου μας. Εδώ τι έχουμε κάνει. Έχουμε κλείσει στην καλή βελόνα 8, 6, 4,
Έτσι, ανά 8, ανά 6, ανά 4. Τώρα πάμε να κλείσουμε. Ανά 2 κοντεύουμε. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε? Κάνουμε ακριβώς το ίδιο ανά 2 πόντους. 1 και ένα 2 και τους άλλους 2 μαζί. Σφίγγουμε λίγο, έτσι, εδώ. Όταν κάνουμε το κλείσιμο, σφίγγουμε λιγάκι. Εδώ, σφίγγουμε. 1, 2, κλείσιμο. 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 Και μας έχουν μείνει και 2 πόντι για να το μετρήσουμε λίγο, να δούμε πού βρισκόμαστε. Εκεί, στο τι ύψος είμαστε. Να δούμε αν θα έχουμε φτάσει ωραία. Λοιπόν, είμαστε ό,τι πρέπει. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Πάμε να το κάνουμε παρέα αυτό. Λοιπόν, την ανάποδη σειρά του σχεδίου μας κανονικότατα. Ωραία, να κάνουμε την ανάποδη. Τελειώνουμε τώρα, δεν το κλείνω γιατί δεν αξίζει τον κόπο, είναι λίγοι πόντι. Ωραία. Και πάμε τώρα στην τρίτη σειρά του σχεδίου, που τον έναν πόντο, τους 2 πόντους τους κάνουμε έναν. Εδώ ανάποδα και πάμε να πιάσουμε τους 2 πόντους μαζί. 2-2 μαζί από την ανάποδη. Ωραία. Αυτή λοιπόν τώρα η πόντι είναι μειωμένη κατά το μισό. Τι κάνουμε λοιπόν? Βρίσκουμε εμείς ευκαιρία. Αφού είναι μειωμένη, λοιπόν, αφού είναι μειωμένοι, θα τους κλείσουμε επί τη ευκαιρία. Αυτούς μπορούμε να τους πιάσουμε μαζί για την τελευταία μας σειρά. Λοιπόν, ωραία. Τελειώσαμε λοιπόν την τρίτη σειρά του σχεδίου που πιάσαμε από την ανάποδη 2-2 τους πόντους. Από την καλή πλευρά 2-2 ανάποδους, έτσι. Λοιπόν, ευκαιρία βρήκαμε. Λοιπόν, τώρα που είναι οι πόντοι λιγότεροι, να το τελειώσουμε. Κοιτάξτε πόσοι πόντοι μας έχουν μείνει. 3, 6, 9, 12, 15. Από 58 μου φαίνεται, ναι, 58 δεν βάλαμε, ναι, 58 ξεκινήσαμε και έχουν μείνει 15. Είδατε τι ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ και κόβουμε μακρύ το νηματάκι μας, γιατί θα το ράψουμε και πίσω με το ίδιο νήμα. Άρα κόβουμε ένα κομμάτι καλό, εκεί, και τι κάνουμε? Περνάμε τη βελονίτσα μας μέσα, εκεί, και ερχόμαστε εδώ και τι κάνουμε? Τραβάμε λίγο το ρουξουνάκι της. Ερχόμαστε εδώ και τι κάνουμε? Περνάμε έναν πόντο στη βελόνα μας ή 2-2, αν τους χωράει. Να τους. Οπ. Εκεί. Εκεί, ωραία, ωραία, έτσι. Τους βγάζουμε, αλλά τους έχουμε ήδη περάσει στην κλωστούλα μας, έτσι. Κοιτάξτε τι κάνω. Και τους βγάζω και τους περνάω στην κλωστούλα μου. Καταλάβαμε, έτσι. Και τους περνάω στην κλωστούλα μου. Και τους ξαναπερνάω στην κλωστούλα μου. Πάει η βελόνα, δεν τη χρειαζόμαστε πια. Βλέπετε το σφίγγω. Εδώ λοιπόν είναι η καλή πλευρά και εδώ είναι η ανάποδη. Όπως είμαστε εδώ λοιπόν στην ανάποδη πλευρά,
Σφίγγουμε καλά, πολύ καλά, να μην μείνει κενό στο κέντρο, εκεί. Ερχόμαστε απέναντι και το ασφαλίζουμε. Όταν λέμε το ασφαλίζουμε, το περνάμε από μέσα και το σφίγγουμε. Κάναμε την ουρίτσα από πάνω, δηλαδή τελειώσαμε. Πάμε τώρα εδώ στο πλάι και τεντωμένο για να μην μας κάνει τέτοιο, αρχίζουμε να ράβουμε. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από εδώ, μία από εκεί, μέχρι κάτω. Λοιπόν, κάντε μου το αυτό, μέχρι κάτω να το ράψουμε και ανοίγω μετά να δούμε το σκουφάκι μας, να του βάλουμε και τη φούντα, γιατί δεν την έχουμε βάλει τη φουντίτσα του. Βάλουμε τη φουντίτσα, ήθελα να σας δείξω πώς ράβουμε το λαστιχάκι, έτσι. Αυτό τραβάμε μέσα, το ανεβάζουμε πάνω για να μην φαίνεται και το λάστιχο το πλέκουμε έτσι. Όχι μία μπρος, μία πίσω, τραβάμε αυτό να το στρώσουμε και το ράβουμε έτσι το λάστιχο. Όχι έτσι, έτσι και έτσι, έτσι. Για να μην φαίνεται από μπροστά καθόλου. Προσέχουμε να μας έρθει αυτό ωραία. Στερεώσαμε και το κομματάκι που μας είχε μείνει. Και ερχόμαστε και κάνουμε άλλο ένα πέρασμα εδώ. Το στερεώνουμε. Και ανεβαίνουμε λοιπόν τώρα προς τα επάνω, περνώντας μέσα από τη ραφούλα που κάναμε. Και στερεώνουμε και την άλλη μας κλωστούλα. Οπότε έχουμε στερεώσει τώρα και τις δύο μας κλωστούλες. Ωραία, πάει και η βελόνα μας, δεν τη χρειαζόμαστε, να αφήσουμε για το φταλιδάκι. Λοιπόν, ο σκούφος μας είναι έτοιμος. Νάτος. Δεν είναι φανταστικός? Καλά, θα τον βάλω εγώ, αλλά προς το παρόν να γυρίσει λίγο την κάμερα κάτω, Παναγιώτης, να βάλουμε τη φούντα, Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και τη φούντα για να τελειώσουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε δύο φούντες. Ποια θέλετε να βάλουμε? Αυτή είναι η μπλε και αυτή είναι η ροζ. Επειδή όμως εμένα με ξέρετε πια, με έχετε μάθει, ξέρετε ποια θα βάλω, τη ροζ. Είναι πολύ ωραία το σωμόν με τον γκρι. Λοιπόν, εδώ έχει δύο σπαγκάκια. Το βλέπετε? Ωραία. Πάμε εδώ πάνω. Παίρνουμε κάθε σπαγκάκι χώρια και το περνάμε το ένα σπαγκάκι από εδώ. Εκεί. Ένα σπαγκάκι από εδώ. Πάει αυτό, το περάσαμε. Και ένα σπαγκάκι από την αντίθετη πλευρά. Από εκεί. Για να σφίξουμε τη φούντα δηλαδή. Πέρασε μέσα, πέρασε. Ωραία, πάμε να τραβήξουμε και αυτό. Τα τραβήξαμε και τα δύο από μέσα. Πάμε τώρα χωρίς να μας φύγει να βρούμε τα σπαγκάκια. Να τα. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Τώρα τα δένουμε πάρα πολύ σφιχτά. Αυτό είναι ειδικό υλικό, δεν σπάει, έτσι. Μη φοβάστε δηλαδή ότι αν το σφίξετε θα σπάσει, δεν σπάει. Εκεί. Άντε μία. Πάμε να το γυρίσουμε από την καλή. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Κοιτάξτε εδώ μότια. Δεν είναι υπέροχο? Λοιπόν, να το μετρήσουμε. Να τα κάνουμε όλα σωστά αυτή τη φορά, γιατί αυτό το ξεχνάω να το κάνω. Λοιπόν, είναι 23 εκατοστά ολικό ύψος μέχρι τη φούντα. Έτσι. Αυτό δεν το μετράω, γιατί επειδή έχει ελαστικότητα, δεν μπορούμε να το μετρήσουμε. Είναι σωστά στο κεφάλι μας. Είπαμε πώς το μετράμε για να βγει σωστά στο κεφάλι μας. Λοιπόν, με τις βελόνες νούμερο 8 και το νήμα το Norway, ή το μερινό το μπούλκι που έχει και μαλλί μέσα, είναι ακριβώς το ίδιο νήμα, απλώς έχει και μαλλί. Ή μερινό μπούλκι που είναι λίγο με μαλλί, ή το Norway που είναι ακριλικό. Αυτό είναι ακριλικό, είναι το Norway. Και με βελόνες νούμερο 8, κοιτάξτε πόσο λίγο νήμα πήρε. Αυτή είναι μία κούκλα.
που βάλαμε. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, να πάω να το βάλω. Ή να το βάλω εδώ. Να το βάλω εδώ. Δεν πειράζει. Το βάλα. Ωραίο είναι. Τέλειο. Κοιτάξτε βίσα. Εδώ κοιτάξτε εφαρμογή. Εδώ κοιτάξτε εφαρμογή. Και στο μάκρος και στο φάρδος. Κοιτάξτε. Ακουμπάει στο κεφάλι χωρίς να σφίγγει. Το βλέπετε. Ήρθε τέλεια. Λοιπόν, για τα αρχάρια κορίτσια μου, αλλά και για τα προχωρημένα, γιατί αυτό το σκουφάκι μπορεί να το κάνουν όλοι. Και οι προχωρημένοι και οι αρχάριοι. Λοιπόν, περιμένω να μου φτιάξετε πολλά σκουφάκια. Είδατε τι ωραία που πάει το σκουφάκι με το τυραντάκι, Μούρλια. Τι να κάνω, ρε παιδιά. Οκτώβρη το γυρνάμε το βίντεο. 1η Οκτώβρη. Αλλά δυστυχώς κάνει ζέστη. Οπότε εδώ μέσα δεν μπορώ να βάλω μανίκι. Έτσι. Γι' αυτό με βλέπετε μονίμως έτσι, γιατί εγώ φτιάχνω τα χειμωνιάτικα, αλλά με 30 βαθμούς. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται οι ενημερώσεις μας. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, κάντε την εγγραφή σας αν θέλετε και εκεί. Αφήστε μου μηνυματάκια για την κατασκευή, ειδικά από τις αρχάριες, περιμένω σχόλια, έτσι. Δηλαδή αν το κάνατε, δεν το κάνατε, αν ζοριστήκατε, τι δεν καταλάβατε. Όλα αυτά λοιπόν, να περιμένω σχόλια κάτω από το βίντεο. Αλλά περιμένω σχόλια και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έτσι. Εγώ απαντάω, όσο μπορώ απαντάω σε όλους, έτσι. Λοιπόν, και για τα υλικά φυσικά θα μπείτε στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια, και κάτι άλλο, φιλάκια πολλά, αλλά πριν πω φιλάκια, για τις αρχάριες, αυτό το τελευταίο μας μάθημα, αλλά από εκεί και πέρα ο Παναγιώτης από κάτω θα βάλει την playlist που είναι με βελόνες, οπότε συνεχίζετε εσείς τα μαθήματα, αλλά σε πιο προχωρημένο επίπεδο. Δηλαδή των αρχαρίων είσαστε κομπλέ τώρα, αν έχετε πάρει όλα τα μαθήματα, είσαστε κομπλέ. Οπότε μπορείτε τώρα να μπείτε στις τεχνικές με τις βελόνες, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, από κάτω μην σταματάτε με τις βελόνες, συνεχίστε, έτσι. Λοιπόν, φιλάκια πολλά.